Κλήθηκαν να ρίξουν ένα αυγό σε ελεύθερη πτώση από ύψος 6 μέτρων χωρίς να σπάσει, φτάνοντας στο έδαφος. Ο λόγος για τους συμμετέχοντες στο διαγωνισμό μηχανικής του συλλόγου BEST του Πολυτεχνείου Κρήτης. Πλήθος κατασκευών έφτιαξαν με βάση τις γνώσεις τους οι φοιτητές του συλλόγου BEST του Πολυτεχνείου Κρήτης σήμερα στη Δημοτική Πινακοθήκη Χανίων στον αντίστοιχο διαγωνισμό, προκειμένου η κατασκευή να αποτελέσει το προστατευτικό μέσο για να μεταφέρει ένα αυγό σε ελεύθερη πτώση από ύψος 6 μέτρων. Υλικά καθημερινής χρήσης, φουγγάρια, πιατάκια, καλσόν, ταινίες, καλάμια, ποτηράκια. Θα πέσει ένα αυγό από ένα ύψος 6 μέτρων. Και δεν πρέπει, ο στόχος είναι να μην σπάσει το αυγό και να κουμπίσει στο έδαφος φυσικά. Ο διαγωνισμός διεξήχθη για τρίτη χρονιά φέτος, ενώ αυστηροί κριτές στο αποτέλεσμα της όλης προσπάθειας στο τέλος ήταν καθηγητές του Πολυτεχνείου Κρήτης. Στο διήμερο διαγωνισμό του συλλόγου BEST συμμετείχαν 100 φοιτητές από όλα τα τμήματα του Πολυτεχνείου. Οι μελλοντικοί μηχανικοί και αρχιτέκτονες χθες κλήθηκαν να επιλύσουν ένα πρόβλημα, βελτιώνοντας θεωρητικά τις μαθηματικές συνιστώσεις που το αφορούσαν. Τροχούς σε μια εταιρεία, οι πιθανότητες να είναι λατωματικοί και βελτιστοποίηση ώστε να μπορούν να είναι καλύτερη γραμμή παραγωγής. Το θέμα ήταν κυρίως μαθηματικό, είχε και πιθανότητες μέσα και με βάση αυτό που δουλέψαν τα παιδιά και βγάλουν κάποια λύση. Είχε διάφορα ερωτήματα. Ο σύλλογος BEST στα 3 χρόνια έχει τριπλασιάσει τα μέλη του. Αυξάνει όμως και το ενδιαφέρον των καθηγητών τους για περαιτέρω αξιοποίηση των μαθητών στη λύση προβλημάτων που ανακύπτουν, βλέποντας μέσα από αυτούς τους διαγωνισμούς τις δυνατότητές τους να δίνουν λύσεις στα προβλήματα δουλεύοντας ομαδικά. Έχουμε δει πολύ μεγάλο εύρος φοιτητών που ακόμα θέλουν να έρχονται και να έρχονται και να έρχονται. Ο BEST Χανιά εδρεύει στο Πολυτεχνείο Κρήτης από το 1994. Είναι κομμάτι ενός μεγαλύτερου συνόλου του BEST της Ευρώπης. Είναι πανευρωπαϊκός ο σύλλογος. Απαριθμεί περισσότερα από 4.800 μέλη πανευρωπαϊκά. Τοπικά έχουμε κάπου στα 40. Χορηγός επικοινωνίας ήταν η Νέα Τηλεόραση Κρήτης.